Βοηθήσε εσύ εδώ να σκοτώσουν τον καταμένο φίλο. Κάτσε εγώ να του πετάξω μια πέτρα. Θα έρθεις εδώ. Να. Άισα πέρα που θα μας κάνει και εμάς τα μπουκάτες. Κάτσε να ενημερώσω τον Καριός. Καριός. Έλα Μπάρμπα, πώς πάει με το φίλ? Καλά, του έδωσα ξύλο. Μπράβο, άντε. Ωχ, κάποιος έρχεται παιδιά. Για να δούμε ποιος είναι. Έφτασε εδώ να σκοτώσω το καταραμένο φίλι. Έβγα έξω καταραμένο φίλι. Δεν σε φοβάμαι. Ώστε δεν βγαίνει, Καλά θα του πετάξω μια πέτρα. Βοήθεια κάποιος! Βοήθεια! Εγώ! Σε ευχαριστώ! Σε ευχαριστώ Θεέ μου που με άφησες να σκοτώσω το καταραμένο φίλο. Τώρα θα πάει εκεί που ανήκεις. Εσύ που μου πέταξες την πέτρα, έλα εδώ. Γεια σου, πώς σε λένε? Εμένα με λένε Μίγα Αλέξανδρο. Εμένα με λένε Καραγιώζη. Ωραία, και αφού σκότωσες το φίλι, πήγαινε στον Πασά να πάρεις το χρυσάφι. Όχι καλέ, δεν κατάλαβες. Εγώ ήθελα να κάνω καλό στον κόσμο. Γεια σου Καραγιώζη. Σε ευχαριστώ πολύ που με βοήθησες. Φεύγω. Και παιδιά, η παραστασούλα μας κάπου εδώ. Έλα εδώ. Τέλος. Γεια σας!